ορίσατε σε ακόμα ένα βιντεάκι σε αυτό το κανάλι. Σήμερα είπα να κάνουμε ένα haul από Conto Center, να σας δείξω τα τελικά που πήρα. Λοιπόν, θα ξεκινήσω με τις μάσκαρες που πήρα. Λοιπόν, εγώ χρησιμοποιώ αυτήν εδώ από Essence, την πράσινη, που έχω δοκιμάσει και άλλα χρώματα. Έχω δοκιμάσει και τη μοβ και τη γαλάζια που είναι διάβροχη. Αυτή είναι η αγαπημένη μου, η πράσινη, δεν την αλλάζω με καμία. Η ροζ την πήρε η μαμά μου που μου έχει πει καλά λόγια. Εγώ δεν την έχω δοκιμάσει συγκεκριμένη, γιατί έχω κολλήσει με την πράσινη. Και πήρα να δοκιμάσω για πρώτη φορά αυτήν εδώ την καφέ μάσκαρα. Και αυτό που κάνω δεν ξέρω αν λειτουργεί. Την έχω βάλει, έχουμε πιο κοντά να το δείτε. Την έχω βάλει, αλλά δεν μου φαίνεται ότι φαίνεται τόσο πολύ το καφέ χρώμα, στα δικά μου μάτια τουλάχιστον. Από κοντά φαίνεται, από την κάμερα δεν πολύ φαίνεται καλά, ήρθα και πιο κοντά να το δείτε, αλλά δεν νομίζω ότι φαίνεται ιδιαίτερα. Αλλά είναι καλή μάσκαρα, μου δίνει όγκο και μήκος. Λοιπόν, το κλασικό concealer που παίρνω κάθε φορά της Catrice, απόχρωση 0,20. Και πήρα και ένα καινούριο concealer που το δοκίμασα και μου αρέσει πάρα πολύ, το έχω βάλει και σήμερα. Που είναι πάλι από Catrice, γενικά η Catrice έχει τα καλύτερα concealer νομίζω, αυτό εδώ. Που θα σας το γυρίσω και σε βίντεο, και ready with me. Θα κάνουμε αυτή τη εβδομάδα. Τώρα, βλέπω αυτό εδώ το foundation συνέχεια στο TikTok και είπα να το δοκιμάσω. Για να σου πω την άποψή μου, αυτό δεν το έχω δοκιμάσει. Θα το δοκιμάσουμε μαζί σε Get Ready With Me. Λοιπόν, αυτό το προϊόν τέλος πάντων για τα φρύδια είναι της μαμάς μου. Το παίρνει συνέχεια, λέει ότι είναι πολύ καλό. Δεν το έχω δοκιμάσει. Γενικά εγώ τα φρύδια μου δεν τα βάφω, τα χτενίζω μόνο αυτή την κίνηση τους κάνω. Δηλαδή δεν τα έχω βάψει ποτέ, αλλά λέει ότι είναι πολύ καλό. Και αυτό το πήρα το Hot, το πήρα από ένα άλλο μαγαζί. Αλλά είπα να σου το δείξω. Είναι ένα μολύβι της NYX. Το εδώ το χρώμα. Σκούρο είναι, εγώ μόνο σκούρα φοράω. Είτε γιατί ο gloss βάζω σκούρα, δεν βάζω κάτι άλλο. Πολύ ωραίο, είναι η δεύτερη φορά που το παίρνω. Αυτό είναι το βιντεάκι μας, ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε κάντε μου ένα like, μια εγγραφή και θα τα πούμε στο επόμενο βιντεάκι. Φιλιά πολλά!